Κι ήθελα ακόμη πολύ φως να ξημερώσει. Όμως εγώ δεν παραδέχτηκα την ήττα. Έβλεπα τώρα πόσα κρυμμένα τη μαλφή έπρεπε να σώσω. Πόσες φωλιές νερού να συντηρήσω μέσα στις φλόγες. Μιλάτε, δείχνετε πληγές αλόφρονες στους δρόμους, τον πανικό που στραγγαλίζει την καρδιά σας σαν σημαία καρφώσατες εξώστες. Κι ήθελα ακόμη πολύ φως να ξημερώσει, όμως εγώ δεν παραδέχτηκα την ήττα, όμως εγώ δεν παραδέχτηκα την ήττα. Έβλεπα τώρα πόσα κρυμμένα τη μαλφή έπρεπε να σώσω. Έβλεπα τώρα πόσα κρυμμένα τη μαλφή έπρεπε να σώσω. Πόσες φωλιές νερού να συντηρήσω μέσα στις φλόγες. Πόσες φωλιές νερού να συντηρήσω μέσα στις φλόγες. Μιλάτε, δείχνετε πληγές αλόφρονες στους δρόμους. Μιλάτε, δείχνετε πληγές αλόφρονες στους δρόμους. Τον πανικό που στραγγαλίζει την καρδιά σας σαν σημαία. Τον πανικό που στραγγαλίζει την καρδιά σας σαν σημαία. Καρφώσατε σε εξώστες, με σπουδή φορτώσατε το εμπόρευμα. Η πρόγνωσή σας ασφαλής θα πέσει πόλης. Καρφώσατε σε εξώστες, με σπουδή φορτώσατε το εμπόρευμα. Η πρόγνωσή σας ασφαλής θα πέσει πόλης. Κι ήθελα ακόμη πολύ φως να ξημερώσει, όμως εγώ δεν παραδέχτηκα την ήττα. Όμως εγώ δεν παραδέχτηκα την ήττα. Έβλεπα τώρα πόσα κρυμμένα τη μαλφή έπρεπε να σώσω. Έβλεπα τώρα πόσα κρυμμένα τη μαλφή έπρεπε να σώσω. Πόσες φωλιές νερού να συντηρήσω μέσα στις φλόγες. Πόσες φωλιές νερού να συντηρήσω μέσα στις φλόγες. Μιλάτε, δείχνετε πληγές αλόφρονες στους δρόμους. Μιλάτε, δείχνετε πληγές αλόφρονες στους δρόμους. Τον πανικό που στραγγαλίζει την καρδιά σας σαν σημαία. Τον πανικό που στραγγαλίζει την καρδιά σας σαν σημαία. Καρφώσατε σε εξώστες, με σπουδή φορτώσατε το εμπόρευμα. Η πρόγνωσή σας ασφαλής θα πέσει πόλης. Καρφώσατε σε εξώστες, με σπουδή φορτώσατε το εμπόρευμα. Η πρόγνωσή σας ασφαλής θα πέσει πόλης. Κι ήθελα ακόμη πολύ φως να ξημερώσει, όμως εγώ δεν παραδέχτηκα την ήττα. Όμως εγώ δεν παραδέχτηκα την ήττα.
νομότης εδώ του Ηρακλείου Αττικής. Μαζευτήκαμε λοιπόν να γιορτάσουμε απόψε μαζί, κύριε Δήμαρχε, κύριε Νίκο Μπάμπαλε, κύριε Αντιδήμαρχε, κυρία Μαριάννα Ζούρου, η Αντιδήμαρχος, η κυρία Δέσποινα Ιβατζιώτου Χωριώτου, η Αντιδήμαρχος, ο κύριος Ηλίας Χαλκής, Δημοτικός Σύμβουλος, η κυρία Μαρία Ζούνη, Αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, ο κύριος Νικόλαος Πυρόπουλος, Δημοτικός Σύμβουλος και εκείνων, σας καλωσορίζουμε απόψε, και η κυρία Μαρία Ηλιάδη Παντερή και εκείνη Δημοτικός Σύμβουλος. Επίσης κοντά μας υπάρχουν εκπρόσωπος, ο διευθυντής του Ειδικού Σχολείου, ο κύριος Θανάσης Μπούρας, η κυρία Ιωάννα Τσελέπη, καθηγήτρια του 4ου Γενικού Μουσικού Λυκείου, του 4ου Γενικού Λυκείου, με συγχωρείτε, η κυρία Αργυρός Φενδουράκη, καθηγήτρια του 4ου Γενικού Λυκείου και εκείνη, η κυρία Ελένη Φαντή, υπεύθυνη των εθελοντών, της ομάδας εθελοντών μάλλον του Δήμου, ο κύριος Κώστας Μπαϊρακτάρης, που μας ήρθε από τη Χαλκίδα και είναι πρόεδρος του Συλλόγου Φίλων Σκαρίπα, ο κύριος Σταύρος Μαράς, μέλος της Πρωτοβάθμιας Σχολικής Επιτροπής, Μάρας, ωραία, με διορθώσατε, ευχαριστώ πάρα πολύ, η κυρία Όλγα Δαμάνη, ηθοποιός, η κυρία Στέλλα Γαλανοπούλου, συγγραφέας, η κυρία Άννα Χούσου, συγγραφέας και εκείνη, η κυρία Έρη Φιλίππου, προϊστάμενη παιδικού σταθμού Ναρκίσων, ο κύριος Νέστορας Ζόμπολας, προϊστάμενος του Τμήματος Πολιτισμού του Δήμου της Μεταμόρφωσης, ο κύριος Άννος Ξηρός, συγγραφέας, σεναριογράφος και αντιπρόεδρος του Σωματείου Άλλος, τόπος επικοινωνίας και πολιτισμού, ο κύριος Μανώλης Μορμόρης, διευθυντής του 4ου Γενικού Λυκείου, η κυρία Βούλα Παπανδρέου, εκπρόσωπος μελών του 1ου ΚΑΠΗ Ηρακλείου, η κυρία Άννα Θανασιάδου της Παιδικής Χοροδίας του Δήμου, η κυρία Αλκιόνη Ζαχαροπούλου Κωνσταντίνα, επίσης από την Παιδική Χοροδία του Δήμου, ο κύριος Νίκος Βανδόρης, ηθοποιός, η κυρία Άννα Κορή, ηθοποιός, τους ομιλητές μας, τον κύριο Κώστα Βαλέτα, τον κύριο λογοτέχνης, τον κύριο Δημήτρη Καραμβάλη, επίσης τον κύριο Αποστολίδη, ο οποίος είναι και φίλος του Ηλίας, μάλιστα, και ο κύριος Ηλίας Χαλκής, Δημοτικός Σύμβουλος. Και όλοι όσοι παρευρίσκονται απόψε μαζί μας, σε αυτό το τιμητικό και εορταστικό αφιέρωμα, σας καλωσορίζουμε, σας ευχαριστούμε για την τιμή της παρουσίας σας και ευχόμαστε να εισπράξουμε όλες τις ψυχές μας μια όμορφη βραδιά με την παρουσία του ποιητή Μανώλη Αναγνωστάκη να γεμίζει τον χώρο, με τις τόσες έντονες από καρδιάς αναφορές που θα ακούσουμε απόψε και την ποίησή του. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Νίκο Μπάμπαλε, σας παρακαλώ να έρθετε να ανοίξετε τη βραδιά. Σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω την κάθε μία και τον κάθε έναν από εσάς ξεχωριστά και να σας καλωσορίσω στην απόψινή μας εκδήλωση. Δεν σας κρύβω ότι όσο έχω γνωρίσει και αγαπήσει την ποίηση του Μανώλη Αναγνωστάκη, νιώθουμε πάντα ένα ιδιαίτερο αίσθημα όταν παρευρισκόμαστε σε εκδηλώσεις όπως η απόψινή που τιμούν την μνήμη αλλά και το έργο του, την ποίηση. Γιατί ο Μανώλης Αναγνωστάκης δεν υπήρξε μόνο ένας από τους σπουδαιότερους αριστερούς διανοητές και ποιητές της πρώτης μεταπολεμικής γενιάς. Δεν υπήρξε απλά ένας συντοπίτης μας, ας μου επιτρέψετε αυτό ως δήμαρχος πόλης, όπου ο Μανώλης Αναγνωστάκης έμενε και είχε εδώ το ακτινολογικό του ιατρείο στην οδό Πολυτεχνείου και Πεύκων. Υπήρξε πρώτα και κύρια άνθρωπος, από εκείνους τους λίγους, τους σπάνιους, που διακρίνονται για την ευαισθησία τους, που αναζητούν συνεχώς την αλήθεια, την μεγάλη αλήθεια, που αντιλαμβάνονται τον πόνο των άλλων σαν πόνο δικό τους, πόνο ολόκληρης ανθρωπότητας. Αυτόν τον πόνο και την αγωνία για τον συνάνθρωπο βλέπουμε και στα ποίηματά του, αφού είσαι σε μια δύσκολη, πάρα πολύ δύσκολη εποχή, στην εποχή της κατοχής και της περίοδου που ακολούθησε τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, με όλα τα τραγικά για την πατρίδα γεγονότα, τον εμφύλιο, τη φτώχεια, την αστάθεια. Και όμως διαβάζοντας ξανά τα ποίηματά του σήμερα, βλέπει κανείς ότι ο λόγος του δεν έχει παλιώσει. Οι λέξεις παραμένουν ζωντανές και δυστυχώς επίκαιρες, γιατί και η δική μας εποχή, με άλλες αναλογίες βεβαίως,
έχει τις δικές της μεγάλες δυσκολίες. Γι' αυτό, εκδηλώσεις όπως η απόψινή πρέπει να γίνονται και ευχαριστώ πραγματικά στο σημείο αυτό όσους συνέβαλαν για να πραγματοποιηθεί αυτή η εκδήλωση, τόσο τους συνεργάτες μου στην προετοιμασία της, όσο και κυρίως τους ανθρώπους οι οποίοι θα σας μιλήσουν αμέσως μετά για τον Μανώλη Αναγνωστάκη, τον ποιητή και τον άνθρωπο. Γιατί στα δύσκολα είναι σημαντικό να μπορούμε να βρούμε παρηγοριά στο πνεύμα. Σε αυτό που τρέβει όχι το σώμα, κυρίως, αλλά το μυαλό μας, την εσωτερική μας δύναμη. Εκείνη τη φωνή που μας λέει ότι και άλλοι πέρασαν δύσκολα και άλλες εποχές ήταν σκληρές, αλλά και εμείς, όπως αυτοί θα επιβιώσουμε. Με πίκρες, με απώλειες, με θυσίες, αλλά ναι, θα επιβιώσουμε. Με αυτή τη σκέψη και την υπόσχεση ότι ως δήμαρχος αυτής της πόλης και η Δημοτική Αρχή θα προσπαθούμε να κάνουμε πάντα πράγματα που τρέφουν και τον εσωτερικό μας κόσμο, προάγοντας τον πολιτισμό στην πόλη μας και δίνοντας τη δυνατότητα κάθε στιγμή να μπορούμε να προβληματιζόμαστε και να κάνουμε ένα σημείο της καθημερινότητάς μας, το ελπίζω, τον πολιτισμό και την παιδεία. Κυρίες και κύριοι ομιλητές, εσείς οι οποίοι θα μας παρουσιάσετε την ζωή, τον άνθρωπο, το έργο του Μανώλη Αναγνωστάκη, σας ευχαριστώ θερμά. Θα μου επιτρέψετε, κυρίες και κύριοι, να τους αναφέρω ως μια ένδειξη τιμής ως δήμαρχος αυτής της πόλης για τους ανθρώπους οι οποίοι σήμερα θα μας πούν για τον Μανώλη Αναγνωστάκη. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω τον κύριο Αποστολίδη. Τους λέω με τη σειρά, τον κύριο Αποστολίδη με τη σειρά, όπως είναι εδώ στο κείμενο. Τον κύριο Κώστα Βαλέτη, τον κύριο Δημήτρη Καραμβάλη, τον κύριο Χρήστο Λορέντσο, την κυρία Μαρία Ράλη Ιδρέου. Να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Βανδόρο, την κυρία Κουρί. Να ευχαριστήσω θερμά τους μαθητές οι οποίοι θα απαγγέλνουν ποίηματα, τον Κώστα Καρά και τη Μαρία Ζαχαριού. Να ευχαριστήσω τη μειχτή χοροδία του Δήμου Ηρακλείου, τους ανθρώπους οι οποίοι δηλώνουν παρούσες και παρόντες σε κάθε εκδήλωση. Μπορεί να ξέχασα κάποιον. Θα μου το συγχωρέσετε αυτό. Κλείνοντας, θέλω να σας πω ότι πέρα από την καθημερινότητα που ζει ο καθένας, τα προβλήματα που βιώνουμε, τις συνέπειες μιας μεγάλης οικονομικής κρίσης, κυρίως όμως αξιακής, νομίζω ότι ο πολιτισμός και η παιδεία είναι οι δύο βασικές αξίες, τα δύο βασικά πράγματα που θα μπορέσουν να μας βγάλουν από αυτό το τούρνο της κρίσης. Σας ευχαριστώ θερμά για την απόψινή σας παρουσία. Ευχαριστώ πολύ. Πώς να εξηγήσω πιο απλά τι ήταν ο Ηλίας, η Κλέρη, ο Ραούλ, η Όδος Αιγύπτου, η 3η Μαΐου, το Τραμ 8, η Αρκινόη, το σπίτι του Γιώργου, το αναρωτήριο. Έχω λάβει κι εγώ μέρος στη θετική αντίσταση από πολύ μικρός, όπως πάρα πολύ, όπως όλοι σχεδόν, όπως αποδεικνύεται τώρα τελευταία. Αλλά δεν έχω να προβάλλω κανένα ιδιαίτερο τίτλο, ούτε κανένα ιδιαίτερο εύσημο. Νομίζω όμως πως έτσι αρκετά έντονα αυτά τα χρόνια και ιδιαίτερα τα χρόνια του εμφύλιου, που ήταν μια περίοδος, το έχω πει αυτό το πράγμα πολλές φορές, θα το ξαναπώ, νομίζω πως ήταν η πιο σκοτεινή, η πιο μαύρη, η πιο ταπεινωτική περίοδος στην ελληνική ιστορία. Μια περίοδος που έχει αφήσει δυσεπούλωτες, για να μην πω ανεπούλωτες πληγές. Αλλά γι' αυτά έχουμε μιλήσει και άλλες φορές και ίσως σε χρόνο που δεν ήταν τόσο εύκολη η ομιλία. Δυστυχώς, το δυστυχώς εδώ το λέω μόνο ότι ξέρω ότι ήταν αναπόφευκτο και δίκαιο. Δυστυχώς η εποχή αυτή έχει μια υπερβολική συναισθηματική φόρτιση. Όλα συναισθηματικά. Λες δεν το ξέρω. Μια φόρτιση από την οποία πολύ δύσκολα μπορούμε να ξεφύγουμε. Εμείς οι παλιότεροι. Αλλά νομίζω πως πρέπει να ξεφύγουμε όχι για να δούμε το παρελθόν διαφορετικά.
Γιατί δεν μπορούμε εμείς να το δούμε διαφορετικά, κακά τα ψέματα. Ή να το δούμε πιο αντικειμενικά. Έλα Γιώργο, βάλε στη θήκη το μαχαίρι. Αλλά για να προετοιμάσουμε κάτι καλύτερο για τους νεότερους. Να το δούμε διαφορετικά. Αυτοί που δεν έχουν ούτε τις εμπειρίες, ούτε τα τραύματα που έτυχε να έχουμε εμείς. Και ποτέ μην ξεπέσεις στο αχ εμείς οι καημένοι. Σήμερα με την επίσημη αναγνώριση της εθνικής αντίστασης περνάμε πάλι ένα έντονο στάδιο συναισθηματικής φόρτισης. Πάλι δικαιολογημένα λέω. Πάλι πολύ σωστά. Γιατί οπωσδήποτε κάποτε πρέπει να βγουν στη φόρα όλα αυτά που τόσα χρόνια ήταν θαμμένα, λερατημένα, πλαστογραφημένα, όλα πρέπει να υποθούν. Αλλά νομίζω ότι πρέπει σιγά σιγά να το ξεπεράσουμε αυτό το στάδιο. Να μην φοβόμαστε πια να λέμε την αλήθεια. Να μην φοβόμαστε πια την κριτική. Πέρα από μυθοποιήσεις ή προσωπικά τραύματα. Ήττα, καταστροφές, καιρός καταφρόνιας. Αυτή η ανεξέλεκτη και χυμαρώδης, θα έλεγα, αντιστασιολογία στις μέρες μας. Πόσο μάλλον όταν προέρχεται από ανθρώπους που μάλλον όψιμα ανακάλυψαν αυτό το ρηχείο. Ομολογώ ότι με εκνευρίζει λίγο, με μελαγχολεί. Δεν βλέπουμε από κανένα πνεύμα ρεβανσισμού. Και δεν αισθάνομαι καλά σε ένα κλίμα, θα πω τώρα μια περίεργη λέξη, ίσως ένα κλίμα παλικαρισμού, έτσι φραστικού παλικαρισμού, που γίνεται εκ του ασφαλούς βέβαια. Είμαι ξένος αυτό το κλίμα. Κυρίως με ενοχλεί ο στόμφος, τα μεγάλα λόγια, η καθυστερημένη επίδειξη τίτλων και ευσύμων, που για μένα ελάχιστοι τα δικαιούνται, και αυτοί οι ελάχιστοι είναι εκείνοι ακριβώς που δεν τα προβάλλουν. Αυτοί που θα μιλούσανε πεθάναν όλοι νέοι. Νομίζω ότι πάσχουμε όλοι λίγο πολύ από ένα κόμπλεξ, από το κόμπλεξ του ήθους, που για τους περισσότερους ίσως είναι ένα πλέγμα ενοχής για ό,τι δεν έκαναν, και σήμερα γίνονται τιμητές, ημνητές, θα έλεγα ακόμα και εργολάβοι μύθων. Η ιστορία πλαστογραφήθηκε, εξευτερίστηκε, παραποιήθηκε. Το θέμα είναι να μην ξαναγράψουν μια άλλη ιστορία τώρα. Όχι εξίσου πλαστογραφημένη, αλλά πάλι με αποσιωπήσεις. Πάλι με ορισμένα πράγματα που δεν θέλουμε να τα πούμε, εν ονόματι σκοπιμοτήτων δικών μας αυτή τη φορά. Αυτό μας δίνει σε ένα φαύλο κύκλο λειψής ενημέρωσης και κακής πληροφόρησης των νεότερων γενιών. Δεν ξέρω πραγματικά σε αυτόν τον τόπο τι σημαίνει να είσαι συνεπής, έντιμος, αξιοπρεπής. Τι είναι ήθος τελικά. Όλη η ιστορία της Ελλάδας, όχι μόνο τα τελευταία 40 χρόνια και πιο πίσω ακόμα, να πάμε, δεν είναι μια ιστορία, πέρα από το ότι είναι μια ιστορία αλληλοσπαραγμού, μια ιστορία αλληλοταπεινώσεων με αφάνταστες περιπέτειες, είναι περισσότερο μια ιστορία εκβιασμού συνειδήσεων. Το άψογο πρόσωπο της ιστορίας στο Λόκι. Το να είσαι συνεπής στην Ελβετία είναι κάτι πολύ εύκολο. Συνεπής είναι ο άνθρωπος ο οποίος είναι τακτικός στα ραντεβού του, τακτικός στις αλλαγές του, η ζωή του πάει ρολόι. Πώς μπορεί να μετρηθεί αυτό που λέμε συνέπεια, απόλυτη συνέπεια μάλλον στην Ελλάδα, όταν το πρωί δεν ξέρεις τι θα σε βρει το βράδυ, και αυτό χρόνια. Χρόνια πολλά. Από όταν γεννήθηκε σχεδόν. Μέσα λοιπόν σε αυτό το καζάνι που βράζουμε όλοι,
πρέπει να αποφεύγουμε όσο το δυνατόν τις απλουστεύσεις, τους χαρακτηρισμούς, τους εύκολους χαρακτηρισμούς, τις ταμπέλες. Γιατί δεν μας βοηθούν σε τίποτα. Κυρίως δεν μας διδάσκουν να βγάλουμε ορισμένα πορίσματα από την ιστορία. Αν πραγματικά η ιστορία μπορεί να μας διδάξει κάτι, πράγμα για το οποίο πολύ αμφιβάλλω. Σε πάση περιπτώσει. Τι ήξερε από την ιστορία ο ιστορικός? Κοίταξε τώρα, το τελευταίο καιρό η τηλεόραση έχει πραγματικά ανοίξει σε πολλούς τομείς. Λέγονται πράγματα που δεν λέγονταν πρώτα. Και ασχολείται η τηλεόραση πάρα πολύ, φιλότιμα, ας το πω, με ιστορικές προσωπικότητες, με πρόσωπα του παρελθόντος, με καταστάσεις, με γεγονότα. Εδώ χρειάζεται προσοχή. Σε τι χέρια θα πέσουν αυτές τις προσωπικότητες και τα ιστορικά γεγονότα, πώς θα παρουσιαστούν. Εάν λοιπόν μελετούμε μια ιστορική προσωπικότητα ή ένα ιστορικό γεγονός και δεν λάβουμε υπόψη μας όλες τις συνθήκες και τις παραμικρές που διαμόρφωσαν αυτό το γεγονός, αυτή την προσωπικότητα, αυτή την κατάσταση, εύκολα απολαμβάνουμε συμπεράσματα που είτε είναι υπόλαια, είτε κάπου μας συμφέρουν ή κάπου μας βολεύουν, ή εφησυχάζουμε το θεατή που θέλει να βλέπει πάντα το άσπρο και το μαύρο. Να τον έχουν αποχρώσει δηλαδή. Ιδιαίτερα η τηλεόραση που μιλάμε την εικόνα, που μιλάμε την άμεση εντύπωση, περνά βέβαια αυτό που θέλει να περάσει. Είτε σκόπιμα γίνεται αυτό το πράγμα, είτε δεν γίνεται σκόπιμα. Αλλά τώρα που μιλάμε εδώ, ή μάλλον που του αρχίσουμε όλη αυτή τη διαδικασία, μου είπες αυτό το πακέτο τα τσιγάρα εδώ πέρα, να το καλύψω, για να μην φαίνεται η μάρκα. Και σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής αυτής θα αποτελεί μια ζωντανή διαφήμιση για τον καπνοβιομήχανο. Πολύ σωστά. Θα είναι μια μεροληψία δηλαδή υπέρ μιας φίρμας. Ποιος όμως θα με προφυλάξει εμένα? Τον ανύποπτο θεατή. Και αυτό είναι σχήμα λόγου. Εγώ δεν είμαι υποτίθεται ο ανύποπτος θεατής. Αλλά ποιος θα προφυλάξει τον ανύποπτο θεατή? Από τη μεροληψία του σκηνοθέτη ή από τη μεροληψία του σεναριογράφου ή του ανθρώπου που θέλει να μου περάσει κάτι, είτε από μια σκοπιμότητα δική του, είτε από έλλειψη των συγκεκριμένων στοιχείων που μπορεί να συνθέσουν μια πραγματικότητα, είτε υπακούονται σε μια άλλη γενικότερη σκοπιμότητα. Τι θα γίνει στην περίπτωση αυτή? Πώς προφυλάμε εγώ? Πώς μπορούμε να δούμε, αναφέρομαι πάλι στα ιστορικά γεγονότα και ιστορικές προσωπικότητες, πώς μπορούμε να τα δούμε όλα αυτά, όχι με το μάτι του σήμερα, να τα δούμε με το μάτι του τότε. Ποιες συνθήκες διαμόρφωσαν αυτή την προσωπικότητα? Ποιο ήταν το κλίμα της εποχής? Ποιοι παράγοντες συνετέλεσαν ώστε να βγει αυτό το γεγονός ή αυτό το άτομο? Θα πω κάτι που δεν ξέρω εάν τελικά θα περάσει. Εγώ θα το πω όμως. Πότε θα τολμήσουμε? Δεν λέω τώρα, ίσως είναι πρόωρο ακόμα. Το παραδέχομαι κι εγώ. Αλλά πότε θα φτάσουμε στο σημείο να κάνουμε ένα πορτρέτο ενός αντιπαθητικού προσώπου της ιστορίας? Θα σου πω το μεταξάβα όμως χάρη. Να ξεφύγουμε δηλαδή από τα σλόγγαν αυτά, το τέρας, ο νάνος δικτάτορ, ο πράκτορ κτλ. Και να δούμε τι ήταν αυτό το πράγμα, τι ήταν αυτός ο άνθρωπος. Από πού ήρθε? Από τον ουρανό ήρθε? Ποιες συνθήκες τον δημιουργήσαν? Ποιοι φταίξανε? Τι έφταξε ο ίδιος? Ήταν απόλυτα κακός αυτός και ήταν απόλυτα καλή? Ή όλοι ήταν μπλεγμένοι σε αυτό το καζάνι που λέμε? Θα τολμήσουμε κάποτε να το επιχειρήσουμε αυτό? Χωρίς προκαταλήψεις, χωρίς μυθοποιήσεις,
και χωρίς άμεσες σκοπιμότητες. Τότε πραγματικά νομίζω θα έχουμε στερεώσει μια δημοκρατία και θα έλεγα ακόμα τότε θα έχουμε μια πραγματική παιδεία. Αυτό το μεγάλο ζητούμενο. Γιατί νομίζω ότι η παιδεία σημαίνει αλήθεια. Απέτηση της αλήθειας. Ποιας αλήθειας? Μαζί μας απόψε επίσης βρίσκεται και η κυρία Μαρία Αρώνη, Δημοτικός Σύμβουλος, Πρόεδρος του Ραδιοφώνου και Πρόεδρος του Συλλόγου Φίλων Καζαντζίδη. Και η κυρία Βάσο Παπαθεοδόρου, υπεύθυνη της θεατρικής σκηνής. Μετά το Μανώλη Αναγνωστάκη που ακούσαμε να μας μιλάει και να μας λέει και δύο λόγια, καλύτερος και πιο υπεύθυνος και πιο περιστατωμένα λόγια θα ακούσουμε από τον κύριο Γιώργο Αποστολίδη, που είναι δικηγόρος Παραρίο Πάου και φίλος του Μανώλη Αναγνωστάκη. Κύριε Αποστολίδη. Κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, δεν νομίζω ότι ήμουν το κατάλληλο πρόσωπο για ομιλητής απόψε σε αυτή τη συγκέντρωση. Με συγκινεί ιδιαίτερα η συγκέντρωση αυτή και η παρουσίαση του Μανώλη Αναγνωστάκη. Αλλά επειδή αναφέρθηκα και ως συγγραφέας, δεν είμαι το κατάλληλο πρόσωπο βέβαια για να παρουσιάσω το έργο του Μανώλη Αναγνωστάκη. Με τον Αναγνωστάκη όμως υπάρχει μία